Αυτός είναι. Και μου είπε το αφεντικό να μην πάρω πυρόλιθο και ατσάλι ερχόμενος από τον ΕΔ. Τώρα το εύκολο κομμάτι. Να τον πιάσω. Σε έφερα εδώ για να βρεις και να σκοτώσεις αυτόν τον οποίο θα σου δώσω τώρα. Ποιος είσαι εσύ? Εγώ είμαι ο Στέφανος. Καλά ρε, αυτό το σάψαλο με έβαλε να σκοτώσω. Έλα παππού, ας τελειώνουμε με σένα. Δεν το νομίζω. Τι ράμισες?